Ερχόμαστε σήμερα και λέμε ότι η Νέα Δημοκρατία χρειάζεται ένα συμπλήρωμα. Και ποιο είναι το συμπλήρωμα αυτό? Το συμπλήρωμα αυτό μπορεί να είναι ο Κωνσταντόπουλος? Φυσικά όχι. Μπορεί να είναι η Παπαρίγα? Φυσικά όχι. Μπορεί να είναι ο Τσοβόλας? Φυσικά όχι. Μπορεί να είναι ο Άκης Τσοχατζόπουλος? Φυσικά όχι. Ποιοι είναι? Είναι αυτοί που πήγαν στο Πασόκ πιστεύοντας το Ελλάς ανήκει στους Έλληνες. Κάποτε πάλευα για λαϊκή κυριαρχία, εθνική ανεξαρτησία. Όταν ήμουνα στο Πασόκ, το σύνθημα του Ανδρέα Παπανδρέου, η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες, δεν είναι το σύνθημα καθαρή Ελλάδα. Είναι αυτοί που πήγαν στο Πασόκ πιστεύοντας το Ελλάς ανήκει στους Έλληνες και που σήμερα πολιτικά εκφράζονται από τον Παντουβά, τον Παθεμελή και κάποιους άλλους που φωνάζουν για τα πατριωτικά θέματα, τον Κυπουρό. Είναι η πολιτική άνοιξη στο μεγαλύτερο κομμάτι της, αν όχι σε όλο. Είναι η βρισκόμενη δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, η Χρυσή Αυγή, η οποία έχει πρωταγωνιστές του αγώνα και μπορεί η Χρυσή Αυγή με όσους έχει, πολλούς ή λίγους, να κάνει τόσο θόρυβο και να συμμετέχει όσο δεν μπορεί σήμερα δυστυχώς να κάνει η ΟΝΕΡ, η οποία δεν έχει καμία σύγκριση βεβαίως με την ΟΝΕΡ της δεκαετίας του 80, την ΟΝΕΡ του Μιχαλολιάκου και την πραγματικότητα, να βλέπετε τα πράγματα με το όνομά τους. Η ΕΠΕΝ, η Βασιλική, οι αμετανόητοι οποίοι πιστεύουν, αυτοί δεν χρειάζονται. Και λέω λοιπόν, αυτοί για λόγους που εκείνοι έχουν επιλέξει δεν έρχονται με τη Νέα Δημοκρατία. Σου λέει δεν έρχομαι εγώ για να κάνω υπουργό το Βαρβιτσιώτη, δεν έρχομαι να κάνω υπουργό το Καρατσαφέρη, δεν έρχομαι να κάνω υπουργό το Μάνο. Δεν έρχομαι εκεί, γιατί να σας κουβαλήσω στην πλάτη. Τι κερδίζω που θα έρθετε στα πράγματα εσείς? Ούτως ή άλλως δεν με θεωρείτε συνέτερο, δεν με θεωρείτε εταίρο, δεν με θεωρείτε αδελφό, δεν με θεωρείτε συγγενή. Έρχομαι και λέω λοιπόν εγώ, κυρίες και κύριοι, και προσπαθώ να το περάσω. Εντάξει ρε παιδιά, ελάτε εδώ σε αυτή τη νέα ελπίδα που είμαστε όλοι εμείς. Που είμαστε σαφώς η Νέα Δημοκρατία, ο κορμός, αλλά και εσάς δεν σας πετάμε. Σας θεωρούμε ότι είσαστε ένα κομμάτι. Ελάτε στη διανομή της εξουσίας. Ελάτε να πάρετε κι εσείς. Λοιπόν, για να σου δώσει ο άλλος πρέπει να του δώσεις. Ρε έλα να μου δώσεις εμένα να με κάνεις εξουσία, να πάρω τα υπουργεία, να πάρω. Πάρε και εσύ τη διοίκηση ενός οργανισμού. Πάρε και εσύ ένα υφυπουργείο. Γιατί ο άλλος θα έρθει να σε κουβαλήσει στην πλάτη. Αυτό λέει η νέα ελπίδα. Η νέα ελπίδα λοιπόν είναι η νέα σκέψη, η νέα ιδέα, η νέα πράξη, η νέα πρόταση την οποία κάνουμε εμείς από εδώ για να γίνουμε κυβέρνηση. Είναι η βρισκόμενη δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, η Χρυσή Αυγή, η οποία έχει πρωταγωνιστές του αγώνα, η ΕΠΕΝ, η Βασιλική. Αυτοί δεν χρειάζονται. Ελάτε στη διανομή της εξουσίας. Ελάτε να πάρετε κι εσείς. Έρχομαι και λέω λοιπόν εγώ, κυρίες και κύριοι, και προσπαθώ να το περάσω. Η ΕΠΕΝ, πάρε και εσύ τη διοίκηση ενός οργανισμού. Χρυσή Αυγή, πάρε και εσύ ένα υφυπουργείο. Άρχι το ιδανικόν και το ιδανικόν είναι ένα. Γέρι, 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 με τον Καρατσαφέρη. Είναι ένα. Γέρι, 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 με τον Καρατσαφέρη. Είμαι εναντίον των άκρων. Γι' αυτό λέω και ξαναλέω, δίνουμε δύναμη στη δύναμη του Καρατζαφέρη. Δεν υπάρχει άλλη λύση. Πρέπει να κυβερνήσει την Ελλάδα για να την αλλάξει. Να το πάρουμε χαμπάρι. Ελάτε στη διανομή της εξουσίας. Σε φωνάζω σε καλό. Ελάτε να πάρετε κι εσείς. Έρχομαι και λέω λοιπόν εγώ, κυρίες και κύριοι, και προσπαθώ να το περάσω. Η ΕΠΕΝ, πάρε και εσύ τη διοίκηση ενός οργανισμού. Χρυσή Αυγή, πάρε και εσύ ένα υφυπουργείο. Δύναμη στη δύναμη του Καρατζαφέρη για να αλλάξει την Ελλάδα.